Γεια σας παιδιά, είμαι η Let's Play Μέλα Καραμέλα και σήμερα θα παίξουμε ένα τέλειο παιχνίδι. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι Let's Play Μέλα Καραμέλα. Όπως βλέπετε είμαι έτοιμη, απλά θέλω λίγα ρουχαλάκια. Λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα με τα ρούχα. Λοιπόν, θα φορέσω και βέβαια αμάξι ακούγονται, κάνουμε και λίγο θόρυβο. Λοιπόν, τι λέτε να φορέσω αυτό? Μα όχι. Θα προχωρήσουμε και θα βλέπουμε τέλεια πράγματα. Λέω να βάλουμε αυτό εδώ. Μήπως ξέρετε το τραγούδι που λέει μέχρι να βρούμε τα πράγματα, βρήκα τα μαλλιά, λέω να φορέσω, δεν μπορώ να σκεφτώ. Ωραία παιδιά, έχει πάρα πολλά πράγματα, δεν μπορώ να σκεφτώ. Από εδώ μπορώ να πάρω, ξεχάστηκα. Τελικά αποφάσισα και λέω να πάρω από τα μπέζ χρώματα. Λοιπόν, λέω να βάλω αυτό, τέλειο φαίνεται. Αυτή έχει, παιδιά, κοιτάξτε το σκοκολάκι. Και ξέρετε πως τρέχω? Πάτησα αυτό εδώ και τρέχω. Αυτό θα βάλω. Όμορφη είναι. Μήπως ξέρετε αυτό το τραγούδι που λέει Just let me take you dancing like ta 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 ta. Λέω να βάλω αυτά. Οκ, όμορφη είμαι. Όχι, αυτά ήθελα να βάλω, αυτά θα βάλω. Τόσο ρουχόλα που είναι. Έχω και τεράστια μαγουλάκια. Λοιπόν, τώρα τι θέλαμε? Σπαγκάτα θα κάνω τώρα. Ναι, τώρα θέλουμε μια τσάντα. Λέω να πάρω αυτή. Είναι και τέλεια για γυναίκες. Είναι μικρή. Μια χαρά είναι. Πάμε τώρα. Πού θα πάμε? Όποιος δεν το έχει ξαναπαίξει να το παίξει. Λέγεται, αν γράψει, όποιος έχει Roblox, να γράψει shop και θα βγει το δεύτερο που γράφει και mall. Λοιπόν, δεν μπορώ να το βρω. Λοιπόν. Βρήκα κάποια γυαλιά ή όχι, να πάω στα γυαλιά να φορέσω. Αυτό δεν το κάνω. Παιδιά, έχω ένα καινούριο. Δεν μπορώ. Θα έλεγα καινούριο μαγαζί. Ελλάδα δεν έχει. Κρίμα. Like that. Να, εδώ είχα κάτσει μία φορά και έκανα φωτογραφία. Just let me take you dancing. Something's gonna happen. Παιδιά, τι τέλειο. Ωραία παιδιά.
φορέσω και ακουστικά. Just let me take you dancing like ta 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 ta. Ω, είναι και μπλα χωριστή, καλά δεν πειράζει. Oh my gosh, έχει τέλεια. Θα μπορούσα να τα φορέσω. Αλλά και αυτά τα ρούχα είναι τέλεια. Just let me take you dancing like that, δεν θα φαίνονται τα σκουλαρίκια μου, γι' αυτό δεν θα βάλω. Εγώ φοράω τώρα κρίκο σκουλαρίκια. Oh my gosh, αυτό εδώ είναι πάρα πολύ κακό, δηλαδή το είδα σε μια παιδική ταινία να ακουνιέται. Εγώ τώρα ψάχνω για... Α, να τα γυαλιά. Για να δούμε. Τέλειο. Just let me take you dancing like ta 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 ta. Μα πού είναι, τα είχα δει αυτά τα μαλλιά, αυτά πώς έκανα, τα γυαλιά. Εντάξει τώρα, να βάλω και γυαλιά. Λέω να βάλω κανένα λουρί, όχι σκύλο. Τέλειο, είναι και unicorn. Και πού είναι, καπέλα, τέλειο. Να μην, αυτά. Oh my gosh. Για να δούμε κάτω τι έχει. Κάτι μαγείς. Oh my gosh. Τρέχω τόσο γρήγορα που δεν βλέπω ούτε μπροστά μου. Δεν μπορώ. Και αυτά είναι ωραία. Τι λέτε να βάλω κανονικά γυαλιά. Just let me take you dancing like ta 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 ta. Τέλεια τα πράγματα. Just let me take you dancing like ta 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 ta. Θέλω να το βγάλω, δεν μπορώ. Τρέχα. Στρίβουμε. Τα Halloween δεν τα είδα εγώ. Αυτά εδώ στα Χριστούγεννα κάτι θα έχει να πάρω. Αυτά ή όχι. Λέω καλύτερα όχι ακουστικά, να πάρω μια στέκα να φορέσω. Τι λέτε, το νέο μου look, Για να πάμε. Έχει και τη Superman, Wonder Woman, oh my god! Εντάξει, να πάρω τώρα και ένα κατοικίδιο ή δεν θα πάρω. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι Let's Play Μέλα Καραμέλα. Bye bye!